για ό,τι έκανα. Βέβαια, μπορεί να μην έγιναν όλα. Ποτέ δεν γίνονται όλα. Και μακάρι να έχουμε ανθρώπους να κάνουν έστω και μερικά. Ο Σύλλογος πάντοτε εθαυματούρισε και με ολίγους, όχι με πολλούς. Γι' αυτό πρέπει να το συνεχίσουμε, χωρίς να επηρεαστούμε καθόλου από εκείνους, από διαφόρους λόγους, α, β, γ, δεν έρχονται. Πάντοτε ο Σύλλογος συνήθισε δυσκολίες, αλλά δεν υπέκυψε, δεν υπεχώρησε. Και γι' αυτό συνεχίζεται και πιστεύω ότι θα συνεχίζεται. Επίσης θέλω να συγχαρώ τον Δημήτρη τον Παναγόπουλο για τις δωρεές του αυτές. Αυτό, τίποτα άλλο.